Κουλτούρα ομάδας. Κλείνω σιγά σιγά με μερικά πολύ ενδιαφέροντα πράγματα. Αυτή η κουλτούρα για μένα είναι το πιο σημαντικό στοιχείο σε κάθε ομάδα, κάθε αθλήμα. Βασικά είναι για ποιον λόγο φέρνετε τα παιδιά σας σε μια ακαδημία. Πιο βασικό από αυτό. Λίβερπουλ, μια από τις μεγαλύτερες ομάδες όλων των εποχών. Πριν από 4 χρόνια γίνεται ένας τελικός στο Carabao Cup, Liverpool-Chelsea, κερδίζει η Liverpool στο Wembley και βάζει γκολ μάλιστα με πέναλτι ο δικός μας Κώστας Τσιμίκας. Το θαυμάζουμε, τον αγαπάμε, μπράβο του, υπέροχος. Έκανε πράγματα που δεν τα έχει κάνει κανένας άλλος. Έχει πάρει πρωτάθλημα στην Αγγλία με τη Liverpool. Κοιτάξτε όμως να δείτε σε αυτή τη ζωή τι συμβαίνει. Γιατί όλοι κάνουμε λαθάκια. Εγώ κάνω συνέχεια. Έκανε το Τσιμίκα. Ποιος είμαι εγώ να πω. Τον πιάνει η κάμερα στους πανηγυρισμούς με το κύπελλο να βγει τη σίγουρα ο χαμός. Ο χαμός στα social media. Εμείς εδώ είμαστε λίγο. Δεν στείλουμε. Στο τελικό. Έχουμε κουλτούρα. Αναγκάστηκε η Liverpool, έβγαλε ανακοίνωση. Γιατί έχει κουλτούρα. Θα μου πείτε, μας νοιάζει. Είναι το ίδιο το παιδί σου που θα παίξει ένα τουρνουά, θα πάρει το μπουκαλάκι, γλου, κάτω. Τι κάτω, για ποιος θα το μαζέψει, εκείνο? Εγώ. Θα το μαζέψει αυτό. Το μπουκαλάκι, το πιατάκι, τον κόνο. Αν δεν μάθει να το μαζεύει στο γήπεδο, δεν θα το κάνει στο σπίτι. Κουλτούρα ομάδας σημαίνει αυτό. Δεν πατάω το σήμα. Δεν πατάω το σήμα της αντίπαλης ομάδας. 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 Γιατί σέβομαι. Θα μου πεις εμάς τι μας νοιάζει. Μας νοιάζει γιατί έρχονται στο σπίτι και πατάνε τα χαλιά με παπούτσια λασπωμένα και τους λες βγάλε το παπούτσι και σου λέει λασπωμένο. Άσε μας. Εάν δεν μάθει το παιδί να τα κάνει εκεί, δεν θα τα κάνει ούτε στο σπίτι. Και αν δεν έχετε προπονητές που να μάθουν στα παιδιά σας αυτό το πράγμα, λοιπόν, αν έχετε όμως να τους ευχαριστείτε ή να τους υποστηρίζετε και λίγο σε αυτό το κομμάτι. Είναι σημαντικό, είναι μαθήματα ζωής. Δεν μαθαίνουν μόνο γκολ και καλά. Και δεν πρέπει.